Η Ομόνια σήμερα έπρεπε με πάθη θυσία να πάρει αποτέλεσμα. Δηλαδή να πάρει τους 3 βαθμούς. Αν δεν έπαιρνε η Ομόνια τους 3 βαθμούς σήμερα, θα ήταν πάρα πολύ δύσκολα για τη συνέχεια. Εντάξει, ξεκίνησε το παιχνίδι, ξεκίνησε κάπως καλύτερα ο Απόλλωνας, έχασε μια ευκαιρία νομίζω ο Απόλλωνας. Μετά η Ομόνια ισορρόπησε, έκανε μια φάση και σημείωσε τον γκολ. Μπορώ να πω ότι σήμερα η Ομόνια έκανε μια νίκη που θα τη βοηθήσει πάρα πολύ στη συνέχεια. Το λες αυτό γιατί είναι ντέρμπι? Όχι. Διότι αν κέρδιζε ο Απόλλωνας ένας πόντος θα ήταν η διάφορα. Είναι στους 14 η ΑΕΚ, θα πήγαινε 15. Θα έμενε πολύ πίσω όμως η Ομόνια. Πολύ πίσω η Ομόνια. Ωραία. Άρα το θέμα, αν σήμερα κέρδιζε ένα οποιοδήποτε άλλο αντίπαλο πλην της εξάδας, δεν θα έλεγε το ίδιο πράγμα? Όχι, το ίδιο θα έλεγε, γιατί η Ομόνια έρχεται από συνεχείς κακά αποτελέσματα. Άρα είναι η απόσταση που έχει δημιουργηθεί μέχρι σήμερα που έκανε απαραίτητη την νίκη και όχι επειδή ήταν ντέρμπι. Όχι, η μουρμούρα γενικά, γιατί μετά, αν είχαμε την Ομόνια σήμερα, πλέον θα αρχίζει η μουρμούρα γύρω της ομάδας. Κυπριακό φαινόμενο, τουλάχιστον τα περιμένουμε. Η Ομόνια δεν βάζει γκολ, η Ομόνια δεν είναι καλή και όλα τα πειρά. Πού θα πας, είναι πας στον επιθετικό. Δεν τρέχει, δεν έχει καλή φυσική κατάσταση, έχει χάσει τον γκολ, έχει... Έχει 3 μήνες να σκοράρει. Και ένας ποδοσφαιριστής τώρα βάζει τον γκολ και η ψυχολογία του που παίρνει. Το μοναδικό. Ντέρπι, 3 βαθμοί. 3 βαθμοί. Και η ψυχολογία πιστεύω που θα του δώσει για το μετά. Δηλαδή και βλέπουμε στους πανηγυρισμούς του... Τι βγάζει αυτό από μέσα ακριβώς, του. Μα γι' αυτό βάλαμε τον πανηγυρισμό. Τι βγάζει από μέσα του. Χτυπάει το σημειάκι. Χτυπάει το σημειάκι. Το θέμα δεν είναι ότι όλα τα πειρά ήταν πάνω του. Εδώ είναι που λέμε ότι ένας ποδοσφαιριστής δεν χρειάζεται μόνο ικανότητες, ποδοσφαιρικές ικανότητες. Είναι και η ψυχολογία που παίζει μεγάλο ρόλο. Παίζει σημαντικό ρόλο η ψυχολογία. Όταν δεν είναι και η ψυχολογία. Και έρχομαι στο άλλο το ερώτημα τώρα. Ο ATM φεύγει από το γήπεδο, δείχνει να είναι λίγο εκνευρισμένος. Πιθανόν να νιώθει κάτι αντίστοιχο, παρότι δεν έχει δεκτεί την ίδια κριτική. Ο προπονητής αποφάσισε εκείνη τη στιγμή ότι από εκείνη την πλευρά ο Απόλλωνας έκανε ό,τι ήθελε. Ναι. Δεν έρχεται πίσω να μαρκάρει. Άρα δεν έχει να κάνει με τον γκολ, έχει να κάνει με τον τρόπο που δεν αμυνόταν ή κάτι που δεν θέμα τακτικής του προπονητή, πιστεύω. Λοιπόν, πάμε να δούμε κάτι άλλο τώρα, γιατί όλη αυτή την εβδομάδα εσύ είσαι πιο κοντά στην οικογένεια της Ομόνιας, όλοι μας είμαστε δημοσιογράφοι. Εδώ βλέπουμε το μήνυμα του Τζον Χριστοδούλου. Επιστρέφουμε, μπράβο. Έχει τελειώσει η αναμέτρηση Λευτέρη και βγάζει ο Τζον Χριστοδούλου στο Twitter αυτό το μήνυμα. Επιστρέφουμε, μπράβο. Τι σημαίνει για σένα? Ό,τι ακούμε εδώ και μία εβδομάδα, 10 μέρες, ότι η Ομόνια θα αλλάξει χέρια. Εντάξει. Ναι, αλλά κάνει, πρόσεξε, νομίζω. Ηγετική παρουσία. Ηγετική παρουσία. Ναι, αυτό που κάνει είναι ηγετική παρουσία. Δηλαδή βγαίνει μπροστά. Δηλαδή είναι... Βάζει πλέον τον εαυτό του ως μέρος της Ομόνιας. Επιστρέφουμε. Έτσι. Και το συνδυάζοντας το με όλα όσα έχουν γίνει, νομίζω ότι πλέον δεν υπάρχει άνθρωπος που να πιστεύει ότι μπορεί να χαλάσει η συμφωνία. Εσύ πιστεύεις ότι θα γίνει? Πιστεύω ότι θα γίνει. Αν δεν γίνει, θα είναι πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και αν γίνει, τι σημαίνει για την Ομόνια? Για την Ομόνια θα είναι όπως ήταν, αλλά όπως βλέπουμε θα αλλάξει και νοοτροπία και σε όλους τους τομείς. Εντάξει, βλέπαμε ότι ο κύριος Παπασταύρου δούλευε πολύ διαφορετικά. Αυτός θέλει να δουλέψει πολύ διαφορετικά. Δηλαδή θα το δούμε στη συνέχεια αυτό. Δεν είμαστε βέβαιοι. Ενώ για να μπορέσουμε να κάνουμε κουβέντα πρέπει να το ζήσουμε. Να το ζήσουμε. Για να μπορέσουμε να κάνουμε τις συγκρίσεις. Συγκρίσεις, σίγουρα. Αλλά εντάξει, εγώ βλέπω ότι όταν παίρνεις ένα πράγμα υγιές και το συνεχίζεις, σίγουρα θα προσπαθήσεις να το κάνεις για πιο πάνω. Μια τελευταία. Ναι, όχι. Έχουμε ένα δείγμα 6 αγωνιστικών. Ποια ομάδα σ' αρέσει? Ποια ομάδα πληρώνεις αυτή τη στιγμή εισιτήριο να πας να τη δεις? Εντάξει, κοίταξε, ας πω, εκτός από την Ομόνια που είναι η ομάδα μου, τι τον είσαι σίγουρο, είτε στα κακά είτε στα καλά της. Ναι, καταλαβαίνεις το νόημα. Εγώ βλέπω, να σου πω πράγμα, την ΑΕΛ. Μιλούσαμε για την ΑΕΛ. Ναι. Την ΑΕΛ την είδα από τα ευρωπαϊκά, τα 2 ευρωπαϊκά. Βλέπεις μια ομάδα πολύ καλά στημένη στο γήπεδο, σύνολο, έχει πολύ καλούς ποδοσφαιριστές και βλέπουμε ότι η συνέχεια εξελίσσεται.
Εντάξει, σήμερα, όπως είπαμε, το δεύτερο ημίχρονο ήταν πάρα πολύ καλό. Έχω πει έξι αγωνιστικές. Αλλά έξι αγωνιστικές βλέπουμε μια ΑΕΛ πάρα πολύ καλή. Συμπαγής και προοδεύει. Ένα σύνολο πολύ καλό. Και έχει ποδοσφαιριστές που ανά πάσα στιγμή, το είπε και ο Παύλος Σάββα, ότι έβλεπες έναν πάγκο σήμερα γεμάτο.